Μπάμπη. Από κάμερα να φύγω. Τι λέει, τι σκύλει τώρα. Πολύ τακτικά. Έχει ένα, είναι πισωκίνητο. Έχει ένα 4x4 part-time, δηλαδή επιλέγει μόνο το παγλαράκι, 4x4 γρήγορα και 4x4 αργό. Γρήγορα που πάει. Κάτσε δέρος. Για ταξίδι μπορεί να πας κάτι πολύ βαρύ. Έχει ζώνη, έχει πάγο κάτω, και να πάει. Και ένα κομματόδομο. Ωραίο. Αλλά πουλιά. Σου κάνει κουμάντο ο Οδυσσέας, κάνομαι κι εγώ. Πάει προγράμματα και να μου. Εμάς ποιος θα μας κάνει κουμάντο. Είναι φωτογράφο. Θα μας κάνει λες. Θα έρθει να σας πάρει ο Μπάμπης. Είχα δει το Λάκο, Οδυσσέα. Κομμά πήγε. Δεν είχα δει το Λάκο, ρε. Oh my God. Κοίτα εδώ, τι σκηνικού είναι αυτή. Πραγματικά πολύ ωραίο. Να εγώ να καθαρίσουμε. Νίκο, εσύ φώναξε τον Μπάμπη. Στο δρόμο είμαι, δεν το κατέβασα κάτω.
Θα βγούμε, βγαίνεις... Τώρα να βγούμε άσφαλτο και γυρίζει να σε πάρει. Εδώ πάνω, που έχει περάσει το παιδί στο και που περάσουμε και ξεκινήσαμε η φορά, έχει μια γωνία. Ναι. Εσύ κράτω το σταθερά για να σε στρίψει. Ναι. Χέρια, πόδια, ναι. Μέχρι εδώ πες. Μέχρι εδώ πες. Τι δεν έχεις πάει εκεί πάνω? Όχι, αυτό το κομμάτι δεν έχω πάει. Δεν έχει τύχει, ρε παιδί. Ναι. Σπιτάκι πρέπει να δω, καλή. Κονάκι. Όχι κοτσάκι. Τι κοτσάκι μου. Και εκεί πέρα το κομμάτι εδώ, 99% τελές, προσήκεις με τη μία. Τι έπαθε ρε, Μπορεί μαλά μου. Για τα πετάρια ούτε βασάρια, ούτε τίποτα. Μα και δεν ήταν τόσο τρομακτικό όσο περίμενα, εντάξει. Ένα ξύλο εκεί δεξιά, Δημήτρη. Να αυτό το ξύλο κάνει κάτι, περάσουμε. όχι περνάμε. Περνάμε εδώ, δεν μπορείς να περάσει. Περνάμε, Μίτσο, άστο. Βαγγέλη. Έλα. Βαγγέλη. Έλα ρε. Από εδώ πέρα που βγαίνει. Από εδώ θα πάμε για τη λίμνη από ό,τι κατάλαβα. Πάντως και εδώ η Ευαγγελίου το έχει κάνει το έργο. Εδώ δεν βλέπεις ουρανό. Τι λες? Αχ, λάδια και φύση. Και καμένο λάστιχο.
Θάσος. Κάτσε να προχωρήσω και βλέπουμε. Θα σου πει. Όχι. Δεν μπορώ να μιλήσω. Βεβαίως. Πώς το λες, φτωχό το είδα εγώ στο δικό μου, αλλά δεν ξέρω. Επίσης του ρίξα στο καρπιρατέρ μέσα σπρέι καρπιρατέρ. Άλλαξε τα μάξι. Α, ναι, η Κωνσταντίνα με τον Ιάσονα, είστε καλά. Με πήρανε τηλέφωνο η κυρία Τζουλάτου και μου είπε ότι να μπει, μου λέει πάλι στο λεωφορείο αυτό και να με πάρετε εσείς τηλέφωνο. Δεν με πήρατε, γιατί σας πήρα εγώ. Γιατί με πήραν το πρωί και μου είπαν θα σε πάρει ο οδηγός. Δεν σας πήρε ακόμη, Ήταν και δασκές. Για να την πάρω εγώ ένα λεπτάκι. Ερχόμαστε όταν είναι 20, μόνο δεν είσαι. Θυμάται. Άγριο κερασιές. Θα σε πάρει, μου το Κερασιές καλό. Για να είσαι. Και αυτά είναι κάστανα. Κάστανα πολλά που τα Ναι, για την δίνανε. άκρη περιφέρεια. Με έχω πάρει πριν 2 ώρες και πριν περιμένει τηλεφώνημα από τον οδηγό μου. Εντάξει, παιδιά, για το βρήκα πολύ κάμερα, έτσι, πράσινο, άγρια, ωραία, τέλεια, τέλεια. Ναι, εντάξει, θα σας ξαναπάρω εγώ σε λίγο. Ναι, για καθίστε, κλείστε. Όντως είναι ωραία διαδρομή. Λοιπόν, πρώτη εβδομάδα που αγόρασα το Σορέντο, Το έφερες εδώ. είχαμε εκδρομή και το έφερα εδώ, φίλε. Και σε ένα σημείο, πίσω το κομμάτι που παρακάμψαμε το σπάνο, έχει πέσει ο δρόμος και περνάμε σε ένα πρανές και να έχουν ανοίξει ουρανοί, να ρίχνουμε Θεό στο Θεό. Και εδώ που περνάμε τώρα να κατεβουστρώνουμε συνέχεια πέτρες. Ωραία. Λοιπόν, τι του έμελε ένα πάθη του καψερού. Ο πατάς δεν σου ξαναπουλάει. Ναι, από τότε δεν έχει τραβήξει κι άλλα. Δεν κατάλαβα τι θα μάθω. Εδώ μοιάζει πολύ με τη Γρήφη. Πολύ. Εδώ είναι τα κοτήλια όρη. Κοτήλια όρη. Πού προέρχεται. Κοτήλια. Τι ξέρεις την ιστορία. Όχι. Από πού προέρχεται. Όχι, δεν το έχω ψάξει καν. Κοτήλια. Ήλαια. Από γουρούνι κάψιμο. Μόνη της. Μόνη της. Γι' αυτό τη λέμε αντράκια, μα τα άντρα ήταν Μόνη της τελείως. Έπαιρνε μόνη της. Μπράβο. Καλά, πρέπει να είσαι σίγουρα, όμως πρέπει να έχει εμπειρία. Μόνος σου δεν έχει. Πήγαινε με έτσι, με επαγγελματίες μερικές, αλλά όχι σε άγρια μέρη, ξέρεις. Βέβαια. Σε πολύ νορμάλ. Και εγώ αν περάσω από εδώ 20 φορές, μπορεί να έρθω από μόνη μου κάποια στιγμή. Συγγνώμη, δηλαδή, εντάξει. Ξετρελάθηκε. Ναι. Είχε ξετρελαθεί. Ξυλαράκι θέλετε. Έτοιμο είναι. Τι αχα. Μικρέ μου. Ξύλα. Ξύλα για το ξυλόφωνο. Αχ, αρχίζω και πρασινάδο του χειμώνα. Εγώ την είδα κιόλας, ξέρεις. Αυτή η πρασινάδα κάτω είναι. Πρασινάδο του χειμώνα υπέροχη. Απάτητο σχεδόν φαίνεται, είδες. Δεν τον πολύ χρησιμοποιούν. Να πάνε το βασικά. Εδώ σου είχε κάνει ένα πέσιμο. Και πάνω. Καλό. Μάλλον το έχουμε φτιάξει. Γιώργη, πρόσεχε λιγάκι στα κομμάτια που είναι ο ήλιος. Εσωτερικό πάτημα όσο μπορείς το έχεις οπτική, να
μέτρους. Το υπόψιμο, ευχαριστώ. Γιατί τυφλώνει ο ήλιος, δεν βλέπεις αυτό. Δεν σου έδωσα Όχι, αναπτήρα. και Δημήτρης. Ναι, το Δημήτρη. Μην του τον δίνεις, παιδί μου, το Δημήτρη. Αχ, ναι, ρε, Βαγγέλης. Είδες που... Να μην πω εδώ, ρε! Ήθελα να πω από πάνω, ρε. Δεν πάει πάνω. Ήθελα να δοκιμάσω, ρε, τις εδώ το σκάψαμε, το έχουμε κάνει γρήγορα. Πρόσεξε.
Άντε πάλι έξω. Σταματήσει. Είμαστε το χειρότερο, γιατί πάμε τελευταίοι, όχι εδώ, στην ανηφόρα, την έχουν σκάψει. Καθόλου καλό αυτό. Προχώρα κάτω, και γιατί μετά έχει μια μεγάλη ανηφόρα. Αν ρίξω εργάτη να σε μαζέψω. Θα του βγει γλώσσα του έργου του λέξω. Ναι. Α, να είναι πάρα πολύ. Τι? Για τα πόδια δεν είναι πολύ μεγάλη. Άλλα κατέβα δηλαδή. Όχι. Όχι, το πόδια δεν είναι πολύ μεγάλη. Για τα αυτοκίνητα... Να, ανεβαίνει και ο Μίτσος.
Θωμάς έχει βγει πάνω. Θωμάς έχει βγει. Όχι, ρωτάω ρε. Δεν είχε να δώσεις τίποτα, δεν είχε κάστο. Και μετά και τον είχε δεν διώγες. Τι λέει? Κάναμε πολύ κακά που σε βάλαμε πίσω μυϊκά τα χέρια. Άσε τώρα, μην κάτω. Πρέπει να σε έχουμε δέσει. Πρέπει να δέστας. Μπορείτε να μου κουνάτε. Δυστυχώς Μίτσο μου δεν μπορούμε. Μπορείτε να είναι ρεπάγω παιδί. Κωνσταντίνα, άμα πέσουμε μέσα μίλα, Ναι. Γιατί είναι πίσω το ράδιο. Αχ, Μίτσο, και να σου πω ότι μου κάνει και πιο δύσκολα από αυτά πολλές φορές. Ναι. Λίγο στα νόημα της ζωής. Θα σου συνιστούσα για τα επόμενα 5 λεπτά να ξεχάσεις ό,τι έχεις κατανοεί και να απλώς να κρατηθείς. Α, έχεις πάει. Κρατήσου, Μίτσα. Τα πόδια μου σάσανε από πάσα εσύ, θα χρησιμοποιήσεις ακόμα. Έτσι, πράγμα.
πίσω το παλικάρι με το δάκρυα. Τον καλέσουμε να σταματώ. Ήταν και ο Γιάννης πίσω, γι' αυτό. Αν δεν το πας με ροή, θα θες εργάτη. Δεξιά το λιμάνι σου πας πολύ σιγά αριστερά. Κλείς τον μέσα. Τράβα ευθεία ρε. Τράβα ευθεία σου, θα σκοτώσεις πολύ. Παναγία μου. Δείτε. Πολλά, δεν μάτσε, δεν ρίξε Ωραία, τι λες τώρα. Ωραία, Μάρκα μου. Αυτή είναι και τη φορά. Πίνω τα μάτια, παιδιά. Παναγία μου. Τι λες τώρα. Κάτσε να φύγει πολύ σωστά. Πες μου, έφυγε. Όχι, όχι, όχι. Περίμενε. Περίμενε. Έφυγε. Το φαγητό. Εντάξει. Εντάξει, εγώ πρέπει να θέλω ακόμη πιο τρομακτικό. Καλό ήταν, εντάξει. Τι λέω. Γιατί απίστευτο, έτσι. Χιλιακοί μου δουλεύουνε ρολόι. Έχει λίγο αυτοκίνητο στη λάσπη σου, Καλό. Τέλειο, παιδιά, τέλειο. Τέλειο. Με τι κατέβηκες, Βαγγελή. Κανείς δεν ξέρει. Πρώτη Δευτέρα.